ΑΕΚ Κρίνης, Ατρόμητος Αγίου Αντωνίου, εδώ στο γήπεδο της Κρίνης, στα πλαίσια του αθλήματος της Β' κατηγορίας και του 4ου ομίλου. Οι παίκτες των δύο ομάδων στο κέντρο και το παιχνίδι ξεκίνησε με τους παίκτες του Αγίου Αντωνίου να κάνουν τη σέντρα. Είναι παλιά τώρα από την άλλη πλευρά. Για να τον Μιχαηλίδης, βγάλει για τον Χαμοξάρα. Χαμοξάρας, βγάλει εκεί που ήταν ο Λοβάτσης, θα βγάλει για τον Καλογερά. Καλογεράς από την άλλη πλευρά, βγάλει τη σέντρα, δεν θα μπορέσει ο Μάγνης, βλέπει ο Παγώνης, Παγώνης αριστερό, μπάλα φύγει ψηλά. Καλή φάση, πρώτη καλή φάση και πρώτη καλή τελική. Πενόπουλος, πολύ ωραία για τον Καλογερά. Καλογεράς, θα κερδίσει την κόντρα, μπάλα στον Παγώνη, θα τη στρώσει το Μάγνη και μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Άλλη μια τελική για την ομάδα της Κρίνης. Ζουνατζάκης τώρα. Ζουνατζάκης, μαγική παλιά, βγάζει μόνο τον Πενόπουλο και ο Πενόπουλος θα πλασάρει και θα κάνει το 1-0. 1-0 για την ομάδα της Κρίνης με τον Πενόπουλο. Πήρε αυτή τη μαγική παλιά από τον Ζουνατζάκη, μυρογνωμόνιο αριστερό και το 1-0 για την Κρίνη. Βλέπετε πώς το πανηγυρίζουν. Βγάζει Σαχίνης, όχι όμως καλά. Μάγνης ανάμεσα από τρεις παίκτες, κερδίζει την κόντρα ο Μάγνης, θα διώξει πιο μακριά εκεί ο Καραουλάνης. Χαμοξάρας, το δυνατό σουτ και θα αποκλείσει ο Σαχίνης και πιο μακριά ο Καραουλάνης. Ο Τόλα θα τη βγάλει και ο Σαμουλαδάς, πιο μακριά η μπάλα. Θα γίνει σέντρα που έγινε από τον Τόλα. Την άλλη πλευρά τώρα εκεί είναι ο Κρυστάλλης, ο Λιγορή. Θα γίνει δυνατό σουτ, η μπάλα παράλληλα θα φύγει out. Δεν έχει βγει μπάλα. Τόλα και πάλι. Τόλα αριστερό, θα βγάλει ο Πενόπουλος τελευταία στιγμή και λήξει το πρώτο μηχρόνο. 1-0 για την Κρίνη. Δεύτερο μήχρονο εδώ στην Κρίνη, 1-0 για την ομάδα της Κρίνης. Έχει και τη σέντρα, πίσω η μπάλα στην Τζαφερίδη. Ζουνατζάκης εκτελεί το φάουλ. Στο πίσω δοκάρι, Μιχαηλίδης θα κάνει τη σέντρα. Φωνές εκεί για χέρι. Να ξαναδούμε τη φάση λίγο. Όσο κατευθείαν που θα κάνει εκεί ο Ζουνατζάκης θα αποκρούσει ο Σαχίνης. Πολύ καλά εκτελεσμένο το φάουλ του Ζουνατζάκη. Νόπουλος για τον Τσαλάστρα. Το σουτ δυνατό που θα κάνει ο Λοβάτσης, η μπάλα ψηλά. Για να δούμε τώρα, την άλλη πλευρά. Θα γίνει σέντρα μέσα στην περιοχή. Τσαλάστρας θα βγάλει. Τελικά θα γίνει το σουτ πάνω στην κίνηση. Δεν θα ανησυχήσει όμως ο Σαμολαδάς. Και μια κίτρινη στον πάγκο του Ατρόμητου Αγίου Αντωνίου. Βλέπουμε και κάποιον απρόσκλητο σκέπτη. Ζουνατζάκης τώρα εκτελεί άλλο ένα φάουλ. Με κομπίνα τώρα πάνε να το κάνουν οι παίκτες της Κρίνης. Η μπάλα δεν θα απομακρυνθεί. Πάνε να μαρκάρει και ο Ακιμίδης και πέναλτι. Πέναλτι πάνω στον Τσαλάστρα από τον Ιακιμίδη. Εκτελεί ο Τριανταφυλλίδης στο πέναλτι και 2-0. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ο Τριανταφυλλίδης θα κάνει το 2-0. Το πέναλτι αυτό που κέρδισε ο Τσαλάστρας. Βλέπετε πώς θα πανηγυρίζει και πάει να δούμε να τα αφιερώσει στον πάγκο. Θα πάει νέο Τριανταφυλλίδης, ο αρχηγός θα αφιερώσει στο Γιώτκο, τον προπονητή της ομάδος. Στην περιοχή τώρα, για να δούμε. Προσπάθησε εκεί να βγάλει ο Κουτρίδης να βγάλει μόνο το Σημεωνίδη και 3-0. Έτοιμο γκολ, δεν χάνονται αυτά. Μόνο στο Σημεωνίδης θα κάνει το 3-0. Θα σφραγίσει το τρίποντο για την ομάδα της Κρίνης, που σήμερα είναι αρκετά καλή. Βλέπετε, αγκαλιάζονται παίκτες μεταξύ του. Σημεωνίδης μπήκε αλλαγή. Θα κάνει το 3-0. Από την άλλη πλευρά τώρα θα γίνει σέντρα. Πενόπουλος, εντελώς μόνος Πενόπουλος και όμως θα χαθεί. Πενόπουλος, όλα μπαίνουν, όλα χάνονται. Θα χάσει πολύ μεγάλη ευκαιρία. Πενόπουλος αυτή να μπει μες στην περιοχή. Το σούτ από το Κουτρίδη και πολύ μεγάλη απόκριση από το Σαχίνη. Θα πει όχι, θα κρατήσει το 3-0 ο Σαχίνης αυτό το σούτ του Κουτρίδη. Με το δεξί ο Ζουνατζάκης και η μπάλα στα χέρια του Σαχίνη και με το δεξί. Και τώρα ήταν στη λήξη του αγώνα ΑΕΚ Κρίνης Ατρόμητος Αγίου Αντωνίου 3-0 τελικός.